Καλημέρα, είμαι ο Σπυράτος Παντελής, broker της Remax Welcome και της Welcome Energy και σήμερα θα συζητήσουμε γιατί τα ακίνητα στη Θεσσαλονίκη δεν είναι ακριβά. Πάρα πολύ καλά άκουσες, δεν είναι ακριβά. Και πριν αρχίσουμε τα τι πίνεις και δεν μας δίνεις, ας ρίξουμε λίγο μια ματιά στα νούμερα. Η Τράπεζα της Ελλάδος χρησιμοποιεί σαν έτος βάσης το 2008. Ποτέ ξανά στην Ελλάδα ένα ακίνητο δεν είχε υψηλότερη τιμή από το πρώτο τετράμινο του 2008. Σε σύγκριση με τότε, αυτή τη στιγμή το ίδιο ακίνητο θα αποτιμηθεί στη Θεσσαλονίκη στα 87 ευρώ. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε μία μείωση στις τιμές κατά 13%. Και τότε γιατί δεν μπορούμε να αγοράσουμε τίποτα, ρε Παντελή? Εδώ υπάρχει ένα άλλο νούμερο το οποίο πρέπει να δούμε. Σε σύγκριση με το 2008, το μέσο ελληνικό νοικοκυριό έχει μία μείωση της αγοραστικής του ικανότητας κατά 33 περίπου της 100. Χωρίς να υπολογίζουμε τον πληθωρισμό ο οποίος ταλανίζει απόλυτα από τον προηγούμενο χρόνο. Αυτό σημαίνει ότι τα ακίνητα είναι φθηνότερα, απλά το μέσο ελληνικό νοικοκυριό απλά είναι φτωχότερο. Τελικά, βλέποντας τα νούμερα, συμφωνείς ή διαφωνείς μαζί μου? Γράψε μου στα σχόλια τη δική σου άποψη και το επόμενο θέμα το οποίο θα ήθελες να συζητήσουμε και μεγάλη μου χαρά θα απαντήσω σε όλες τις ερωτήσεις.